χέρια. Λογική, δηλαδή τώρα εδώ που κόβεις, το μυαλό του δουλεύει. Πού θα βάλεις, όχι τόσο μακριά το χέρι σου. Άσε με. Καλό δεν. Όχι. Κωνσταντίνα, Τι. μάθετε εσύ ή μην τα κάνεις. Μπράβο, έτσι. Θα κοπώ έτσι, άσε με. Δηλαδή, η Ειρήνη ξέρει το τι λέει. Όταν σου ρωτάνε τι ξέρει, ορισμένες που θα δίνει σαν τίποτα. Τι, Τίποτα λέει. Αυτό το έλεγε ο Σοφοκλής. δεν ξέρεις τίποτα. Αυτή δεν είναι όντως φιλόσοφος παιδί, γι' αυτό και η Ειρήνη δεν είναι φιλόσοφος. Άλλο αυτό. Το φιλόσοφο λέει άλλο. Ένα είδο που δεν είδα. Σε σχέση με τη γνώση, με την ποσότητα της γνώσης. Η Ειρήνη το λέει με τη λογική για να μην σε βάζει για να κάνεις δουλειές, αλλά άμα και ρωτάνε τι ξέρεις να κάνεις, δεν τίποτα. Τραβάω βίντεο του Κωνσταντίνου Κωνσταντίνου. Είσαι τρελαίνεις. Δεν πήρες άλλο σήμερα. Τραβάω την Κωνσταντίνου να καθαρίζει πατάτες. Μη γελάσει κανείς. Εγώ ένα μικρό γέλιο. Κωνσταντίνου, πώς να... Δεν μπορεί να καθαρίσει πατάτες. Όχι. Το μαχαίρι καθαρίζει. Ναι. Γι' αυτό είναι το δύσκολο. Πρέπει στο μαχαίρι πας. Αυτό λέει κι αυτή. Εγώ είπα να καθαρίσουμε το καθαριστή. Το καθαριστή. Το καθαριστή. Το έχω στο YouTube. Α, διάβαζα χθες για μία Ιστοσελίδα. μουσικό. Να πω αυτό λοιπόν. Ναι. Το τραγούδι επίσης. MySpace. Ποια τραγούδια. Κάτι τραγούδι πέρασε. Ναι. Και είναι πολύ περίεργο να ακούσω. Δεν μπορώ να ακούσω το MySpace. Ναι. Ποια. Πώς λέγεται αυτή. Ναι. Αυτή λέγεται Μόνικα. Μελουτσί. Κόπηκα. Ένα τέτοιο στο είδος αυτό τέλος πάντων. Είναι κάτι αμυνάει. Δεν ξέρω. Από ελληνική ρε παιδί μου... Καταγωγή. Καταγωγή. Παραγωγή. Είσαι. Είναι από τα καλύτερα που έχουμε κυκλοφορήσει. Τι λέει ρε. Φορές στο χέρι μου. Έλα Κωνσταντίνο, τελειώνει το βίντεο. Είναι. Λίγο κουράστηκες. Έλα μη σταματάς. Δούλευε. Κάτσε το πάω στο YouTube τώρα εγώ. Αλλά με τι τίτλο να το ανεβάσω. Το πες μου δεν ανέβαζα. Σε ένα φίλο μου. Ποιο? Σε ένα φίλο μου. Να το βάλω στα ατυχήματα. Θα κοπεί αυτή, το βλέπω. Γιώργο, σταμάτα. Τέλειωσες. Θα κοπεί, θα βάλει λίγο τέτοιο.